Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε ούτως ώστε να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα κομμάτι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό μπαλάντα 8/8. Ο ρυθμός μπαλάντα 8/8 είναι αρκετά παρόμοιος με τον ρυθμό μπαλάντα 7/8 ή τα 6/8, είναι στην ίδια φιλοσοφία. Δηλαδή, έχει δύο παραλλαγές. Η μία είναι αυτή με τα αρπέζ, όπου συνήθως τη χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να παίξουμε κάτι πιο μελωδικό, κάτι πιο απαλό, στο κουπλέ για παράδειγμα, και έχει και το έντονό του, όπως το διπλωμένο εξάρι που δείξαμε στο ανάλογο βίντεο, το οποίο είναι για το ρεφρέν συνήθως. Πάμε να το δούμε. Θα παίξουμε τη ρε μινόρε. Ξέχασα να πω ότι το σπάμε σε 2 τριάρια και ένα διάρι για να μπορούμε να το μετρήσουμε ανάλογα με το που έχει ισχυρά. Δηλαδή 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Αυτό είναι η ισχυρά στο 1, στο 4 και στο 7. Πάμε να το δούμε. Ξεκινάω την νότα ρε με την πένα κάτω και πάμε το αρπέζ κάτω πάνω στις χορδές τις εξής. Τέταρτη, τρίτη, δεύτερη, πρώτη θα μας βγει με την πένα επάνω, προσοχή να τονίσουμε με την πένα επάνω. Μετά επιστρέφουμε δεύτερη, τρίτη και είμαστε ήδη στα 6/8, θέλουμε άλλα 2/8, δεύτερη, τρίτη, τα δύο τελευταία 8. Πάμε να το δούμε. 1, 2, 3 και εδώ με την πένα πάνω. 1, 2, 3, 1, 2. Αυτό είναι, πάμε να τα ακούσουμε λίγο σε κανονικό τέμπο. Αυτό είναι, βλέπετε, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο να τονίσουμε στο 1, στο 4 και στο 7. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε και την εξεζητημένη μορφή, την έντονη που είναι για τα ρεφρέν. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Βλέπετε, στο 8/8 βάζουμε 2 δεκαταέκτα, έχει κάτω πάνω και είναι άλλη μια φορά. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Και αυτό αν το παίξουμε σε κανονικό τέμπο θα ακούγεται κάπως έτσι. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Αυτό είναι, αυτές είναι οι δύο μορφές του ρυθμού. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe. Περιμένω τα σχόλιά σας και να είστε καλά, καλή μελέτη. Θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.